Γεια σας. Ένα βίντεο Heroes Zero μετά από πολύ καιρό. Και όπως βλέπετε αυτό δεν είναι GR13, είναι GR12. Ναι. Παίκτης μου 32 level μόνο. Επειδή είχα φάει 10 ημέρο ban. Βασικά ξέρω ποιος μου το έβαλε, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Μία να κρατώ να δω. Relax. Κουλάρτε λίγο. 10 επιθέσεις. Και θα σας δείξω λιγάκι το GR12. Και έχω ανοίξει και GR13 εννοείται. Αλλά εγώ το βίντεο το τραβάω 25 Δευτέρου. Το GR13 θα μου πείτε εσείς τώρα βγήκε 23 Δευτέρου. Ναι, είχα ένα πρόβλημα με το ίντερνετ. Εντάξει, τώρα ποιος νοιάζεται για το GR12, το κλείνω. Ας παίξουμε GR13. Όπως βλέπετε GR13, 25 level. Ναι. Και περιμένετε λίγο γιατί μπήκε κάποιος στο δωμάτιο. Και ναι, συγγνώμη για τα διακοπή. Παιδιά, σήμερα το άνοιξα αυτό και αν δεν πιστεύετε. Επέστρεψα αύριο στο παιχνίδι. Δεν το έχω κάνει ακόμα, αφού το άνοιξα σήμερα. Είμαι 25 level μέσα σε μία μέρα. Εντάξει. Όπως βλέπετε το κουτί με την πεντάρα δεν υπάρχει, επειδή το αγόρασα μια φορά. Και δεν έχω άλλη ενέργεια, δεν μπορώ να αγοράσω. Τελείωσα τη Λούση. Πιστεύω για 25 level τα skills μου είναι καλούτσικα. Πάμε και για μια μάχη. Πόσο φαντουσί έχει. Να βρω κάποιο από το πρωτάθλημα. Εδώ τα skills του. Τον έχω μωρέ. Ναι, απλά την είχα. Απλά την είχα. Όχι, 700 τιμή. Και τώρα να ψάξω κάποιον γιατί έχω φτιάξει ομάδα. Έχω δώσει 20 donuts, τα άλλα τα άφαγα, καταλαβαίνετε. Είχε βγει και ένας κακοποιός και βγήκα δεύτερος. Καλά. Καλούτσικα. Και τώρα προπονούμε, μιας που δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Εσύ. Έλα στην ομάδα. Και παιδιά μπείτε στην ομάδα. Όπως καταλαβαίνετε είναι καλούτσικη ομάδα. Στην 19 αλλά να χαλάσω τους πρώτα. Και ο top 10 τι level είναι στο επίπεδο. Είναι ο Μέντι Ρώσο. Και είναι ο πρώτος που έχει πάει 60 level και έχει πάρει βοηθό. Πρώτος. Και μπράβο τους. Γιατί δεν έχουν αλλάξει το σύμβολο, δεν το έχω κατά το έμβλημα. Μιμίκος, όνομα για ομάδα θες. Ναι, έχουν δώσει donuts, μπόλικα. Ομάδες. Top 10 ομάδα, η πρώτη είναι η Ace in the River. Με 5.000 τιμή. Και 3 τρόπαια. Αν θέλουν να με πάνε και εμένα, δεν με θέλουνε. Δεν με θέλουνε λογικά. Ναι. Και τα τρόπαια δεν έχω καταλάβει πώς τα παίρνουμε. Θα ήθελα κι εγώ ένα. Η Purple Haze. Πλάκα, η Purple Haze είναι η πρώτη στο GR12 και προσπαθούν να ξαναφτιαχτούν και να φτιαχτούν και στο GR13 και μπράβο τους. Όποιος έχει φτιάξει Purple Haze, μπράβο τους. Στείλτε μου comments όποιος θέλει να τον δείξω.
Και άμα βλέπατε, με το που φτιάχτηκε, εγώ έφτιαξα ένα, αλλά με μπάναρε τελείως, επειδή έστειλα ένα μήνυμα σε κάποιον. Εντάξει, και ξέρω ποιος μου το έκανε το μπαν, αλλά μου το έκανε για τελείως. Σε εκείνο, τώρα δεν ξέρω, μου τον διάγραψε. Ναι, μου τον διάγραψε. Ήμουν στις 19, είχα ρίξει και PC εκεί πέρα. Και να βλέπετε σε μια φάση, όταν το έφτιαξα εγώ εκείνο, top 10, ήταν 12 level. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό, εντάξει. Ο αλιγάτορας πριν νίκησε το κακοποιό, επειδή βγήκε ένας κακοποιός και τον νίκησε ο αλιγάτορας. Μπράβο αλιγάτορα. Η ομάδα του Ace in the River, η καλύτερη ομάδα ήταν μέχρι τώρα στο GR13. Σε επέκταση είναι πρώτη Save Nation Army. What? Ναι. Έχουν και αυτοί 3 τρόπια. Έχουν ένα προπόνησης και 2 ενέργειας. Η Anonymous είναι πολύ καλή ομάδα. Τι είναι, ναι. Είναι και ο Γύφτουλας 11, όσοι τον ξέρετε. Όσοι δεν τον ξέρετε είναι ο Αλέξανδρος Ζάμπας. Έτσι τον λένε. Το κανάλι του στο YouTube. Σοβαρά θα ήθελα να δω κάτι. Έχει φτιάξει την GR13, όχι. Ο PewDiePie και αυτός YouTuber. Στις ομάδες το έγραψα. PewDiePie. Έχει φτιάξει 7 level. Dark Banana. Μπορεί. Κάτσε. Γεια. Έλα στην ομάδα μου. Έχει και donuts. Και ναι, τώρα το κατάστημα δεν είχε κάτι καλό, λέγε τον πότσο ήταν. Όπως βλέπετε όλα είναι μείον. Καμία μάχη. Και δεν... πόσο damage κάνει αυτή. 105. Θα δω ποιος έχει τα καλύτερα skills. Έχει 35. Να δώσουμε το μυαλό μας. Κάτσε να δω κάνα achievement που μπορώ να κάνω. Ανοιχτά. Όπως βλέπετε έχω χάσει μόνο 3 μάχες. Δόθηκαν, όπα. Έτσι και δεν αντικείμενο. Ναι, 5 φορές 15 που απομάθηκα. Εδώ. Θέλω κάτι να κερδίζω ενέργεια. Και τώρα πια βγήκε για βοηθό. Αλλά είναι πολύ δύσκολο. 7 μόνο. Να κερδίσω γιόγματα και donuts. Ναι. Δεν έχω αγοράσει επικό αντικείμενο στο κατάστημα. Δεν μου έχει βγάλει κάτι να φτάσει, βλέπετε. Βασικά τα έχω όλα σπάνια και επικά εκτός από βράβους. Τώρα το συνειδητοποίησα. Και... θέλετε θα μπω και λιγάκι στο GR6. Ναι, στο GR6 μου δεν έμπαινε για κάποιο λόγο, θα το ψάξω μετά, μπορεί να μου έχουν διαγράψει το παίκτη. Ναι. Οι Crazy Monkeys, όχι. Οι Crazy Monkeys είναι στο GR12 νομίζω, ναι. Και η Purple Haze ήταν και αυτή στο GR12, δεν θυμάμαι. Αν μπερδεύω τις ομάδες... χωρίς φρούχα είναι έτσι, τρόμαξα.
Crazy monkeys. Βασικά όχι, σιγά να μην μπω στην ομάδα του. Να βγούμε κάνα νουμπάκι να μπει στην ομάδα μας. Και από εδώ πέρα πρέπει να ψάχνουμε άτομα που είναι στους Smurfs. Όχι, αυτή είναι καλή ομάδα. Και αυτή καλή είναι. Α, είναι αρχηγός. Παιδιά, δεν ξέρω πώς την πάρουμε αυτή τη στολή. Τι θέλω κι εγώ. Τέλειο σχέδιο. Για κάποιο λόγο την φοράει, τσάμπα την φοράει. Ναι, περιμένετε λιγάκι να ψάξω πώς παίρνω αυτή τη στολή και επιστρέφω. Και ναι παιδιά, έψαξα πόση ώρα στο ορολόγο, αλλά δεν το βρήκα. Ναι και... θέλω να βάλω κι εγώ σε κάποιον μπαν. Να, θέλω να δω. Περιμένετε να το βγάλω ένα screenshot. Επειδή είναι ένα πρόγραμμα αυτό που βγάζει screenshots. Εντάξει. Θα το δώσω στο φούρον και θα καταλάβει. Και άλλο που πρέπει να ανεβάσω. Μόνο μυαλό. Εντάξει, αντιγραφή. Και θα τα κάνω μετά αυτά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Like. Βασικά, όχι, δεν ήταν αυτό το βίντεο. Θα κάνουμε και μια μάχη. Ναι, αυτό μετά θα κάνουμε. Όχι, θα χάναμε. Πρωτάθλημα μπορώ. Όχι, θα μπορούσα. Και ναι, αυτό το βίντεο. Αυτό ήτανε. Γεια σας!